Central FM 103,3 είναι είναι. Η ΠΑΕ Ολυμπιακός Βόλου καλεί όλη τη Μαγνησία να γεμίσει το Πανθεσσαλικό στάδιο. Οι Ερυθρόλευκοι έμειναν στο 0-0 στη φιλική αναμέτρηση με τη Λακορούνια, με τον Ερνέστο Βλεβέρδε να μην είναι ικανοποιημένος από την εμφάνιση των παικτών του. Από την μπουτίκ του Απόστολος Νικολαίδης θα απολούνται αύριο τα εναπομείνοντα εισιτήρια για την αναμέτρηση Ολυμπιακός Ατρόμητος Παναθηναϊκός. Με τους Βιερίνια και Τσιρίλο στη σύνθεσή του, ο ΠΑΟΚ θα αντιμετωπίσει στη Λάρισα την Τούμπα. Τηλεοπτική μετάδοση από το Nova Sports 2. Τι σου κάνει όμως και μια γυναίκα, λέει, μου άλλαξε η ζωή στη Γένοβα και η Καρολίνα, πολίστρια Καρολίνα Ματσιάλη. Καρολίνα, ναι. Αλλιώς διάβασα εγώ, συγγνώμη, έκανα λάθος. Δεν τρέπεσαι λίγο. Τι στόμα είναι αυτό? Συγγνώμη, λάθος διάβασα. Τα μάτια μου φταίνε, δεν διάβασα καλά. Είναι και άλλοι παίκτες βέβαια, δεν είναι μόνο ο Σισέ. Είναι ο Λάζαρος Χριστοδουλόπουλος, τον οποίο πολλοί θεωρούσαν τελειωμένοι. François? Oui. Oui. Oui, c'est moi. Oui. Πολύ όμορφη συνέντευξη, γυρίζοντας το χρόνιο 40 χρόνια πίσω. Να το εκμεταλλευτώ λοιπόν εγώ να πω ένα γκολ. Και αυτό γνώρισε το πρίγκιπα αυτόν, ο οποίος είχε την κάβλα, συγγνώμη την έκφρασή μου, έτσι, η συνόδια της λαϊκότητας της έκφρασης. Και για να πάμε ξανά μια γρήγορη βόλτα στα δύο γήπεδα. 2-0 από την Κατεχάγη. Ναι. Από την Κοπεχάγη. Βέβαια, εντάξει. Με την λογική της προηγούμενης εβδομάδας μπορούμε να δούμε πάλι κάνα δορ-γκόλο. Ωραίο. Καλό βράδυ, παιδιά. Να σε καλά, πάμε σε έτερο Μιχάλη, στο Μιχάλη το Μεγάλο Μαρούσι. Από το Μεγάλο Μαρούσι πάλι. Γιαούρτι με πέτσα κόφετο ή ηχητικό αυτό, κόφετο. Καλησπέρα Λευτέρη, καλησπέρα και στους φίλους ακροατές. Η αποστολή του Άρη που έφτασε τα ξημερώματα στην Θεσσαλονίκη μετά από ένα πολύ κοπιαστικό ταξίδι, συγγνώμη. Και λέω ότι μας ακούτε παντού γιατί μπορείτε να συμμετέχετε και να κάνετε ερωτήσεις. Να συμμετέχετε. Όχι, το σωστό είναι να συμμετέχετε. Και βέβαια προσφορά και της HTC με τις 7 οθόνες παρακαλώ. Εγώ είμαι πιο κουνιστός, αλλά δεν καταλαβαίνω τι τρίζει. Όταν είσαι κουνιστός, ότι είσαι τι, δηλαδή? Ξεσηκωμός έγινε. Καλημέρα και καλό μήνα. Γάμηκε με μπιπ ο Δίας. Σήμερα τι είπαμε ρε παιδιά? Αυτό είναι από αυτά που κόβεται. Να μπερδεύτηκα, κοίταγα για το μελιά. Όχι ρε κόφτω ρε, αφήστε ρε εσείς. Ο Σεμπάστιαν Φέτελ έδωσε ακόμα μια πάρα πολύ ωραία παράσταση. 18χρονη διεθνής ακραία του Μαρκόπουλου προφόρησε συμφωνικά. Συμφώνησε προφορικά και μάλιστα αυτό νομίζω θα το κρατήσει ο σταθμός για τα highlights βέβαια. Αμπρός, λαέ, μη σκύβεις το κεφάλι, ο μόνος νόμος είναι ο Θέμης και ο Τσάρλι. Ραντεβού τη Δευτέρα στις 6:30 το πρωί. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο. Central FM 103,3 για υγιείς αρρώστους.